Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαι ο Στέφανος, δημοσιογράφος. Δευτέρα σήμερα, 28 Αυγούστου, και μια είδηση από το μπάσκετ, από την εθνική μας ομάδα για την δεύτερη αγωνιστική του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος που διεξάγεται στις Φιλιππίνες. Η ομάδα μας ιτήθηκε από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής για την δεύτερη αγωνιστική με σκορ 109-81, και τώρα την Τετάρτη στις 4 παρά 20 το μεσημέρι αγωνίζεται με τη Νέα Ζηλανδία, όπου όποια ομάδα κερδίσει θα πάρει και την πρόκριση για την φάση των 16. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στην εθνική μας. Είμαστε κοντά της και στα εύκολα και στα δύσκολα, και ελπίζουμε και για άλλη μια φορά να μας κάνει περήφανους όλους. Σιγά σιγά κοντεύει και ο Σεπτέμβριος, θα έχουμε αρκετές ειδήσεις και από τα πρωταθλήματα όλων των κατηγοριών στην Ελλάδα, από τα ευρωπαϊκά εγχώρια, από τα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, και για μας εδώ για την Θράκη έχουμε πλήρες ρεπορτάζ από τα αθλήματα και των τριών νομών, Ξάνθη, Ροδόπη και Εύρο. Έως τότε, να είστε καλά, για χαρά.